Πώς φαίνεται? Πώς φαίνεται? Ωραίος είναι. Και κουκουλιάρικος. Αναπαυτικός είναι. Δεν το λες με την ψυχή σου. Πώς δεν το λέω, μου αρέσει πάρα πολύ. Δώσ' μου ένα φιλί. Μα πατάς? Τι σε κάνω? Μα πατάς, λέω. Πώς σου ήρθε αυτό τώρα? Από τότε που έπολεξες με αυτόν έχω... Τι? Πέφτω να κοιμηθώ και πετάγομαι. Κάθε 3 και λίγο πετάγομαι, φιάλτης μου έχει γίνει. Ο Βαγγέλης. Ποιος? Μου αρέσει που εκπλήσεσαι κιόλας. Εκπλήσωμαι, ναι. Εκπλήσωμαι γιατί επανέρχεσαι σε ένα θέμα που νόμιζα πως το είχαμε εξαντλήσει. Ούτε γκομενά σου να ήταν, ρε Σοκράτη. Κάθε βράδυ, αφού ξέρεις πως με στεναχωρεί. Άδικα. Αυτό είναι που δεν καταλαβαίνεις. Γιατί αν ήθελα να κάνω κάτι, ήξερα να το κρύψω. Εγώ στο λέω όμως. Κάθε φορά που βγαίνουμε, στο λέω. Τις ώρες που βγαίνουμε, είσαι στο δεύτερο ύπνο. Αφού σου λέω δεν κοιμάμαι. Και όταν κάποια στιγμή με παίρνει, βλέπω στον ύπνο μου γκόμενες και πετάγομαι. Τόσο δύσκολο είναι να αραιώσετε τέλος πάντων. Αν υπήρχε λόγος, θα το έκανα. Υπάρχει. Υποφέρω αυτό, θες? Δεν λες τίποτα? Τι να πω, σκέφτομαι. Όταν δεν μιλάς φοβάμαι. Έτσι θα ζήσουμε μαζί. Πώς? Έτσι. Σ' αγαπώ, το καταλαβαίνεις. Σε λέβω. Κι εγώ σε αγαπάω, αλλά δεν κάνω έτσι. Μακάρι να έκανες. Κύριε Χρήστο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι είναι, δεν είναι μέσα? Ήρθα λίγο νωρίτερα. Τι κάνεις, Όλγα μου? Μια χαρά. Αν σας είπε 9, όπου να είναι θα έρθει. Μην ανησυχείς για μένα, Σοκράτη μου. Να σας φέρω κάτι? Έλα εδώ. Έφερα κάτι να το φάμε στα γρήγορα πριν το σινεμά. Σοκράτη. Το Σαββατοκύριακο, πού θα πάτε? Πού να πάμε? Έρχεσαι στο χωριό μου. Πού? Στο Γήθιο. Πάρε την Όλγα και ελάτε. Θα έρθει η Φανή. Μπορεί να μην έχουμε όλες ανέσεις, αλλά από δωμάτια δώσω το Θεό. Συζητιέται. Δεν συζητιέται, αλλά αποφασίζεται. Όλγα. Εγώ αυτό το Σάββατο έχω να... Τι? Έχω να κρατήσω ένα παιδάκι από τον νηπιαγωγείο. Υποσχέθηκα στη μαμά του. Εκεί δέξα να το ακυρώσεις. Είναι ωραία στο Γήθιο. Θα το δεις. Κάπου εκεί είναι και η Ελαφώνησος. Απέναντι. Σιδερένιος. Άντε, σιδερένιος. Ευχαριστώ πολύ. 20 μέρες ανάσκελα, τα έπαιξα. Χειρότερο πράγμα το να νιώθεις υγιής και να είσαι υποχρεωτικά καθυλωμένα στο κρεβάτι δεν υπάρχει. Δεν ξέρεις πόσο σε καταλαβαίνω. Έτσι κι εγώ κάποια χρονιά με τη μέση μου. Θυμάσαι Ανθή? 2 μήνες ακίνητος με πάπια. Εντάξει, Θάνο, δεν χρειάζονται όλες αυτές οι λεπτομέρειες την ώρα που τρώμε. Με τη δουλειά τι θα κάνεις? Το παιδί που με χτύπησε προσφέρθηκε να δουλέψει για πάρτι μου άλλες 15 μέρες μέχρι να μπορέσω να ξανακαβαλήσω τη μηχανή. Μόνο που θα πηγαίνω κι εγώ μαζί του για συμπαράσταση. Μου το ζήτησε δηλαδή. Δεν είναι λίγο αυτό που κάνει. Άλλο στη θέση του. Θα πηγαίνεις μαζί του? Ναι, Όλγα μου. Αφού μπορώ και στέκω στα πόδια μου και περπατάω.
Μα δεν θα προσφέρεις τίποτα. Για παρέα με θέλει, μωρέ. Η Όλγα, από ό,τι καταλαβαίνω, δεν τον πολύ συμπαθεί. Είπα κάτι τέτοιο. Μπορεί να μην είπες, αλλά εγώ σε καταλαβαίνω. Έτσι είναι. Δεν είπα τίποτα. Άλλο ρώτησα. Μην τον φοβάσαι τον Σοκράτη. Δεν παρασύρεται εύκολα. Αλίμονα να αμφισβητούμε τον άνθρωπό μας 6 μήνες πριν από το γάμο. Αργότερα τι θα γίνει? Κανείς δεν μίλησε για αμφισβήτηση. Απλά όταν αγαπάς κάποιον πολύ, φοβάσαι μην τον χάσεις. Έτσι ναι. Άλλο αμφισβητώ και άλλο είμαι ερωτευμένος. Η Βανή το τοποθέτησε σωστά. Όλγα μου, γιατί κατσούφιασες, μωρό μου? Δεν κατσούφιασα. Πρέπει να το πάρεις απόφαση, αγάπη μου. Ποιο πράγμα? Πως είμαι πολύ όμορφος και με θέλουν όλες οι γυναίκες. Το έχω πάρει. Μπράβο. Και δεν με νοιάζει καθόλου να σε θέλουν οι γυναίκες. Αρκεί να μην τις θέλω εγώ. Βουλεύει το μυαλό σου. Καμιά φορά. Αν τον ακούσεις πως μιλάει για τις γυναίκες, θα φρικάρεις. Έχει κάνει το πίσω μέρος του φορτηγού καρσονιέρα. Σκόνη μέσα, είναι απίστευτος. Και εσύ που το ξέρεις? Ωραία, το άκουγα που τα έλεγε στο Σοκράτη. Καταλαβαίνεις τι έχω να τραβήξω 15 μέρες. Κάθε βράδυ μαζί θα βγαίνουν. Γιατί κάθε βράδυ? Γιατί ο δικός μου αισθάνεται, λέει, υποχρεωμένος που του κάνει τη δουλειά και θέλει, λέει, να πηγαίνει μαζί του για συμπαράσταση. Σιγά μην παρασύρει το Σοκράτη 6 μήνες πριν το γάμο. Μωρέ, Δεν κάνει τέτοιο Σοκράτης. πώς δεν κάνει. Πριν γνωριστούμε, τι νομίζεις πως έκανε? Τη μία πίσω από την άλλη είχε. Ο ίδιος μου το έχει πει. Καλύτερα. Είναι και χορτασμένος. Θα σου έλεγα τώρα. Όταν δεν έχεις μόνιμο δεσμό είναι διαφορετικά. Μόνιμος είναι μέχρι να πάψει να είναι. Δεν μπορώ να σ' ακούω. Ελπίζω να μην του πει τίποτα. Αφού με καταλαβαίνει από 10 μίλια απόσταση. Ακούω Βαγγέλης και μου σηκώνεται τρίχα όρθια. Κούκλα μου, άμα είναι να γίνει κάτι, θα γίνει. Με ή χωρίς το Βαγγέλη. Τώρα με ανακούφισες. Μα έτσι είναι. Θα ξυπνάς και θα κοιμάσαι με το άγχος μήπως κάνει τίποτα. Το θάτι το έβαλες. Άρε κακόμοιρε Σοκράτη, τι έχεις να τραβήξεις. Αυτό δεν το περίμενα. Πώς έγινε αυτό το θαύμα? Ήρθε ευνηδιαστικά για να σε κάνω τσακωτή. Πού τον έχεις? Σιγά που θα τον έβαζα σπίτι. Κορόιδο είμαι. Μικρή. Πολλά ξέρεις εσύ, Είμαστε μόνοι. Για πόσο? Μόλις πήγα. Είναι καλεσμένη. Γιατί δεν μπορούμε ποτέ να κάνουμε όλα τα ορθόδοξα? Δεν είμαι ορθόδοξος εγώ. Είμαι καθολικός. Παίρνω απόσταση αμαχές και από τις πρώτες μας ματιές για να μπορέσω με γητιές καινούριες να στις ξαναδώσω. Βρίσκω στον έρωτα γιατριές να το γιατρέψω απ' τις πήγες και στολισμένο χαρακές καινούριες να το ξανανιώσω. Έλα μη μου καίγεσαι. Πώς κυκλοφορείς αυτό το χάλι? Για σένα το έκανα, για να μην ζηλεύεις. Ας μην το σχολιάσει. Τώρα μπορώ να σε αγκαλιάσω, Σιγά. Αυτή είναι τέρα.
μέρα σου. Δεν θα έρθει. Σοκράτη, δεν μ' αρέσει έτσι. Δεν σε αρέσει. Θα μπει μέσα και Δεν θα μπει. Θα κλείσω την πόρτα, Μετά. Να ξεντηθώ. Έτσι σε θέλω. Μα τι θέλει συνέχεια και έρχεται. Όλη τη νύχτα μαζί δεν τη βγάλατε. Έτσι όπως το λες, είναι σαν να... Μακάρι να ήταν τέτοιος. Καρφί δεν θα μου καιγόταν. Δεν μ' αρέσει η φάτσα του. Δεν μ' αρέσει ο τρόπος που μιλάει για τις γυναίκες. Τίποτα δεν μ' αρέσει πάνω του. Εμένα θα παντρευτείς. Καλά. Εγώ μιλώ σοβαρά και εσύ παίζεις. Έρθαν και τα πρώτα. Δώρο καυτερή, εδώ. Ευχαριστώ. Σας όρεξη. Ευχαριστώ πολύ. Θα παίρνω όρκο όπως σε λένε Ιουλία. Ιουλία εμένα. Ναι, έχεις όλες τις προδιαγραφές για να σε λένε Ιουλία. Ιουλία δεν λένε τη γιαγιά σου. Τη γιαγιά του. Έτσι δεν τη λένε, Βαγγέλη. Και δεν μου λες ευτυχία μου, μήπως και μένεις στο Πεντελικόν. Τι είναι αυτό, Ξενοδοχείο. για ηλικιωμένους? Βαγγέλη, τι λέει το κορίτσι σου. Εμείς να μην καταλαβαίνουμε για τι πράγμα μιλάτε. Μόλις έμαθα ποια είναι η γυναίκα της ζωής του. Και τι σχέση έχει η γιαγιά του με αυτό. Τώρα μπερδεύτηκα κι εγώ. Στην γιαγιά της Ιουλίας. Στην υγεία της. Συγκινήθηκα, ρε. Ειλικρινά δεν το περίμενα. Από μένα όλα να τα περιμένεις. Ποια είναι η Ιουλία? Η Ιουλία είναι η εκλεκτή της καρδιάς του. Έρχεται που και που στο σπίτι και παίζει τάβλη με τον μπαμπά. Παλιά έρχονταν και ο πατέρας του και ο παππούς του. Αυτός και αν έπαιζε τάβλη μέχρι το πρωί. Μετά πεθάνανε και οι δύο και... Στην αρχή που σας είδα νόμιζα πως είστε μαζί. Ζευγάρι είναι. Μπα, καμιά σχέση. Βλεπόμαστε πολύ συχνά λόγω του πάνω κάτω, ξέρεις, αλλά όχι αυτό. Ο Βαγγέλης δουλεύει τη νύχτα. Τι σημασία έχει? Εντάξει, δεν έχει. Όχι, δεν. Εσύ θα ήθελες? Ότι τον συμπαθώ, τον συμπαθώ. Και πολύ μάλιστα. Ξέρω εγώ. Θα ήθελα. Δεν ήξερα πως είχε δεσμό. Άλλα είχα καταλάβει. Ούτε εγώ ξέρω τίποτα. Αλήθεια λέγαν για την Ιουλία. Ξέρω εγώ. Τη γιαγιά του ξέρω πώς τη λένε Ιουλία, δεν ξέρω καμιά άλλη. Τι έγινε, ρε? Τίποτα. Σοκράτη, πρέπει να φύγω. Έχω πρωινό γερτήριο. Να σε πάω εγώ. Όχι, όχι. Θα βρω κάτι. Μου δίνεις τα κλειδιά να την πάω. Άκου λέει. Σε μισή ώρα θα είμαι πίσω. Έγινε. Μισό λεπτό.
Όχι μπροστά στο σπίτι μου. Εδώ φέρνει. Γιατί πάντα έτσι. Δεν το πάμε πίσω. Και που βάζει όλες τις... Πού πας? Πολλές εκπλήξεις μου κάνεις τελευταία. Τελείωσες τη διανομή? Κερνάς καφέ χυμό και αυγά με μπέικον. Μόνο. Και φίλοι. Μόλις βγήκε. Καυτή. Τι έκανες χθες βράδυ? Έμεινα σπίτι και ζωγράφιζα στις 5. Ύπνο? Καθόλου? Μπα. Με το που ξάπλωσα. Συγχαρητήρια. Πας για θυματίωση? Σου είπα ότι πούλησα 40 κυροπήγια. Το πούλησες? Πού? Σε ένα τύπο στο μοναστηράκι. 700 χιλιάρικα. 700? Έβαλε το χέρι του ο αρμόδιος. Μαζί πήγανε. Και πώς έβαλε στην τσέπη? Τίποτα. Την ψυχή της μάνας του το έκανε. Για την τσέπη τη δική μου. Καλά τώρα. Δεν με έχεις ικανό να ξέρω. Όχι. Γιατί έχεις κόλλημα μαζί του. Εγώ έχω κόλλημα ή εσύ? Ήρθες για να τσακωθούμε? Δεν είναι αλυσιακό την κουβέντα. Έτσι πως τα λες. Είμαστε και υποχρεωμένοι από πάνω. Άλλη συζήτηση δεν έχεις να κάνεις, 2 μέρες έχουμε να ειδωθούμε. Κάτσε. Θα τα ρίξω κάτω. Εγώ πότε θα σε ρίξω κάτω? Κάποτε έχεις κι άλλα ενδιαφέροντα εκτός από αυτό. Και φυσικά ξέρουμε ποιος φταίει και γι' αυτό. Δεν είπα. Χυμό δεν έχει. Πόσο καιρό έχεις να ρωτήσεις για το σπίτι, ξέρεις? Κοντεύουν να μπουν και τα λουλούδια στα βάζα και εσύ λες και θα το κατοικήσω μόνη μου. Σου έχω τυφλή εμπιστοσύνη. Άλλωστε όποτε σου λέω τη γνώμη με λες κακόγουστο. Πότε το είπα αυτό? Με το χυμό τι θα γίνει? Με τη Μαρία τι θα γίνει? Πρέπει να δώσω μια απάντηση στην κοπέλα. Θα μας παντρέψει? Αν είναι γουρλού. Ήθελαν κι άλλο. Τέλεια. Να είναι γουρλού η κουμπάρα, να κρεμάσουμε μπλε χάντρες, να δέσουμε στο λαιμό μάτια και στις πόρτες κόρδα, μπας και ευτυχίσουμε. Γιατί είσαι συνέχεια στην τσίτα? Πού την είδες στην τσίτα? Δεν ήσουν έτσι. Ούτε εσύ. Δηλαδή τι κάνω? Δεν ξέρω να σου το εξηγήσω.
wings, φτερά. 4, 5, διπλό, 7, 9, 10, 32 εγώ, 24 εσύ. Proficiency εναντίον αυτοδίδακτου, 0-1. Ξεφτυλίστηκες. Εντελώς. Υπάρχει σε τραγούδι ή θα κοιτάξω λεξικό? Άμα δεν την ξέρεις, θα την πω εγώ. Άμα κλέβεις. Μάντρες. Με τρέσα. Στρώμα. Στρώμα σου λέω. Δεν ξέρω. Εσύ είσαι ικανή για όλα. Το μια αγκαλιά δεν μου κάνεις. Τελικά εσύ δεν πιάνεις από πουθενά. Γιατί? Τι μου λέγεις το πρωί, θυμάσαι? Θυμάμαι όμως εγώ. Θα μου πεις. Πως δεν σκέφτομαι τίποτα άλλο εκτός από... Έτσι σου λέγα. Τι θες τώρα? Τίποτα. Μήπως αυτό το μπλουζάκι πρέπει να το πάρω εγώ? Γιατί? Γιατί μ' αρέσει. Αν παντρευτούμε θα στο κάνω δώρο. Πρέπει να επιταχύνω, Άλλος ένας σοβαρός λόγος που θέλω να σε παντρευτώ είναι ότι έχω πεθερά την καλύτερη μαγείρισα των Βαλκανίων. Σιγά τη μαγείρισα. Ό,τι βρήκα μπροστά μου σου φέρα. Και στο σπίτι με ψάχνα να φάω ό,τι βρω μπροστά μου και βρήκα γάλα και ένα πόδι κοτόπουλο από τον καιρό των σπηλαίων. Μακάρι να ήταν όλες οι μάνες σαν τη δικιά σου. Περιφαγητού ο λόγος. Αχάριστα που είστε. Όλγα μου, εσύ. Θα φάω λίγο από το Σοκράτη. Στην αραβωνιαστικιά σου δεν θα δώσεις? Όχι βέβαια. Στη μέλουσα γυναίκα σου? Ούτε μπουκιά. Έτσι πρέπει να είναι οι άντρες. Να δείχνουν πυγμή. Στα λόγια. Δες κόλπο. Καλό. Το φουλάρο όταν έχουμε κόσμο και το χαμηλώνω όταν είμαστε δυο μας. Και ύστερα? Κι ύστερα... Ξέρεις εσύ. Το μόνο αυτό έχω στο μυαλό μου. Άμα έχω τα νεύρα μου. Κάνεις τον άλλο σκουπίδι. Όχι και σκουπίδι. Σκουπιδάκι. Τι είναι τώρα? Τίποτα δεν είναι. Σ' αγαπώ. Τώρα θα φταίω. Φες. Κάτσε να σβήσω το φως. Ας το. Αυτό το μαραφέτη πέφτει πολύ μακριά όταν το χρειάζεσαι. Υπάρχουν και με remote control. Που το χαμηλώνεις από εκεί που κάθεσαι. Ξέρεις πόσο έκανε? Πόσο? Θέλω να κάνουμε 3 παιδιά. Γιατί όχι 4? Και γιατί να κάνουμε 4 και να μην κάνουμε 5? Γιατί να κάνουμε 5 και να μην κάνουμε κανένα? Κανένα. Κανένα. Με πάρε μουράνε, εσένα πια, εσένα πια, εσένα πια πώς. Μαμά, τι είναι αυτό που πας? Έλα, δεν γρήγορα. Να πάω πίσω λησμόνια, να προχωρήσω αίμα και η αγάπη της μικρή αν
ήταν διαφορετικός άνθρωπος ο πατέρας μου, θα το είχα πάρει απόφαση να δουλέψω μαζί του. Είμαστε όμως τόσο αλλιώτικοι. Πήγε τόσο καλά η ιστορία με τα κυροπή, γιατί αγωνιάς? Όπου κι αν δούλευες, δεν θα έβγαζες τόσο λεφτά στο χέρι. Φτιάχνε εσύ κι ας τον άλλο να πουλάει. Δώσ' του και ένα ποσοστό για να έχει το κίνητρο και προχώρα. Αφού αυτό σ' αρέσει να κάνεις. Άδικο έχω. Θέλω να τα αφήσω όλα πίσω μου και να αρχίσω από την αρχή. Κάτι άλλο, οτιδήποτε. Τι? Δεν είναι ντροπή να βγάζει η γυναίκα μου περισσότερα από μένα? Δεν βγάζω περισσότερο. Σημασία έχει να ζούμε καλά μαζί. Καλά. Τι λες, καλά, έτσι είναι. Μπορούμε να φύγουμε αύριο για 10 μέρες? Να πάμε πού? Διακοπές. Και δουλειά? Κανονίζω εγώ. Αύριο? Μεθαύριο, παραμεθαύριο, σύντομα. Πριν κλείσουν τα νηπιαγωγεία. Αν περιμένω να κλείσω τα νηπιαγωγεία θα έχω σαλτάρει. Τι έχεις? Τι έχω? Έγινε τίποτα? Σίγουρα? Σαν τι να γίνει? Ξέρω εγώ. Κοιτάχτηκε στον καθρέφτη. Δεν το συνηθίζω. Γιατί τι έχω? Είσαι σαν να σου έχουν σκοτώσει τη μάνα. Που λένε. Ποιοι λένε? Λέει ο λόγος, παιδί μου. Έτσι ξεροσφύρι θα το πιείς? Ξεροσφύρι. Δεν θες μια φρυγανιά με λίγο τυρί? Πού το βρήκες? Έχω φέρει. Είπα πως μπορεί να θες να μένουμε εδώ απόψε και ψώνισα κάτι λίγα πραγματάκια. Να μη σου φέρω? Όχι. Όχι. Θα κοιμηθούμε εδώ? Βλέπουμε. Από τι εξαρτάται δηλαδή? Όλο να είναι να το προγραμματίσουμε. Όχι, αλλά δεν βλέπω το λόγο να μην κοιμηθούμε. Η μάνα σου πώς είναι? Ξέρω εγώ καλά θα είναι, δεν την είδα. Είμαι κι εγώ μια γαϊδούρα. Ούτε ένα τηλεφώνημα δεν της έκανα να δω πώς πάει. Πού είναι τώρα, σπίτι? Δεν απαντάει. Πεθερούλα μου, η Όλγα. Μια χαρά, εσύ πώς είσαι? Μου έλεγε ο Σοκράτης ότι έχεις πυρετό. Α, μπράβο. Εδώ εμείς. Στο καινούριο, στο καινούριο. Εμένα τουλάχιστον πολύ. Εκείνον δεν τον βλέπω τόσο ενθουσιασμένο. Θα περάσω αύριο να σε δω. Σίγουρα. Μάλλον εδώ θα μείνουμε. Μου κάνει λίγες κόγξες, αλλά ελπίζω να τον πείσω. Καληνύχτα. Είναι απείρετη. Είχες πει πως ήθελες να φύγουμε διακοπές. Ναι, το είχα πει. Ισχύει? Γιατί μπορείς? Το είπα στη διευθύντρια και μου είπε ότι μπορεί να μου δώσει από Πέμπτη ως Τρίτη. Αν δηλαδή φύγουμε Τετάρτη απόγευμα, έχουμε 6 μέρες. Δεν είναι και λίγες. Τι λες? Υποσυζήτηση. Όλα υποσυζήτηση είναι σήμερα. Μπας και το πέρασες για νερό, είναι το τρίτο που βάζεις. Και? Ξέρω εγώ. Μετά δεν θα ακούς το ξυπνητήρι. Γιατί νομίζω ότι κάτι σε απασχολεί? Ξέρω εγώ. Αν είχες κάτι θα μου το έλεγες. Εξαρτάται. Εξαρτάται? Θέλω να πάρω αέρα. Νιώθω ένα πνίξιμο. Πάμε. Θα γυρίσω σε καμιά ώρα. Να μην έρθω. Σε μια ώρα το πολύ θα είμαι πίσω. Γιατί να μην έρθω κι εγώ? Πόσες φορές πρέπει να απαντήσω την ίδια ερώτηση? Καμία δεν απάντησες.
Μια ώρα ήταν αυτό. Πολλές. Θα με αφήσεις να πω. Αυτά παθαίνει ο άνθρωπος όταν ασφικτιά. Δεν θέλει να γυρίσει σπίτι του. Όταν δεν θέλει να γυρίσει σπίτι του, παίρνει ένα τηλέφωνο και ειδοποιεί. Δεν αφήνει τον άλλον άϊπνο να βάλει με τον νου τα χειρότερα. Ποια είναι τα χειρότερα? Με ρωνεύεσαι. Ρωτάω. Ότι κάτι έπαθες. Όπως? Σοκράτη, δεν μ' αρέσει το ύφος σου. Δεν σ' αρέσει το ύφος μου. Τι να κάνω. Για πες λοιπόν, τι σκέφτηκες? Ότι χτύπησες με τη μηχανή, ας πούμε. Αυτό είναι το χειρότερο. Βέβαια. Άλλο? Συγγνώμη την κολοκυθιά, παίζουμε. Υπάρχει καφές? Σήκω και βάλε. Με παρέα την έβγαλες αυτή τη δύσκολη νύχτα? Με παρέα γιατί? Είδα 2 φλιτζάνια καφέ. Ήπια πολλούς. Κοίτα, αν είναι να συνεχίσεις έτσι, προτιμώ να... Προτιμάς? Να μου πεις τι συμβαίνει, να τελειώνουμε. Να τελειώνουμε. Αυτό θες? Δεν έχω ιδέα τι θέλω. Εγώ όμως θέλω να ξέρω, γιατί δεν μπορώ άλλο, έτσι. Πώς δηλαδή? Έτσι, Σοκράτη, με εξαφανίσεις και υπονοούμενα. Δικαιούμαι να ξέρω τι σου συμβαίνει, μήπως κάνω λάθος. Εσύ λάθος? Ποτέ. Μόνο εγώ κάνω λάθη. Αυτό είπα. Αυτό λες πάντα. Εγώ είμαι συνέχεια υπόλογος για τη συμπεριφορά μου. Όταν είμαι εκδηλωτικός δεν σ' αρέσει, όταν κλείνομαι στο καβούκι μου διαμαρτύρεσαι, όταν είμαι παρόν δεν ασχολούμαι μαζί σου και όταν λείπω ανησυχείς. Αυτό τι είναι? Από πού τα έβγαλες όλα αυτά, Από τις αντιδράσεις σου. Μάλιστα. Έστω, ας πούμε πως φταίω για όλα εγώ. Δεν είπα αυτό. Αυτό ακριβώς, αλλά δεν έχει σημασία. Θέλω να ξέρω τι συμβαίνει. Σου είπα, δεν ξέρω τι θέλω. Τι έχεις, Σοκράτη μου? Μείνε λίγο διάστημα απ' έξω. Απ' έξω από τι? Μακριά. Από σένα. Ερωτεύτηκες? Τότε που ήσουν όλη τη νύχτα? Κοιμόμουν. Πού? Δεν θα μου πεις? Άστο, δεν είναι για σένα αυτό. Γιατί εγώ τι είμαι? Ανυποψίαστη. Ανυποψίαστη με τι? Άστο λέμε. Μια χαρά είσαι. Δεν θέλω να είμαι μια χαρά ανυποψίαστη. Θέλω να ξέρω την αλήθεια όποια και να είναι. Πες μου, σε παρακαλώ. Όχι. Coming up for the 15th round. His defence of his title against Emil Griffith, the former world champion. It's been a very purposeful fight, as I've said this evening. It's been Monzon's left jab that's really dominated. Σοκράτη! Σοκράτη! Τι λες? Κατέβα λίγο. Κατέβα λίγο. Τώρα? Σοκράτη! Είναι ίσιο? Ανέβα λίγο αριστερά. Ανέβα λίγο αριστερά. Τώρα? Καρφί. Good boxing, plenty of hard punching. They're two very tough men in here, two very strong and cagey, experienced performers. Τελειώνει.
Νίσταξα. Γιατί δεν την κλείνεις να πούμε καμιά κουβέντα? Τώρα. Με το τώρα πήγε 12. Ναι. Προτιμάς την πυγμαχία από μένα? Η πυγμαχία κρατάει 1 ώρα. Ενώ εγώ. Θα κοιμηθούμε εδώ απόψε? Θα πάω σπίτι. Έχω φέρει ξυπνητήρι. Είναι η μάνα μου άρρωστη, θέλω να γυρίσω. Άρρωστη? Τι έχει? Πυρετό. Καλά τότε. Και έτσι όπως την κρατούσε τρυφερά, η Βασιλοπούλα έκλεισε τα ματάκια της και αποκοιμήθηκε στην αγκαλιά του αγαπημένου. Και μετά? Ένα πουλάκι στάθηκε κάτω από το παράθυρό της και άρχισε να τραγουδάει ένα τραγούδι λυπητερό. Γι' αυτό κλαίει. Γιατί αηδονάκι μου τραγουδάς λυπητερά? Το ρώτησε η Βασιλοπούλα. Γιατί ο αγαπημένος σου έφυγε. Της λέει. Πότε θα ξαναγυρίσει? Δεν ήξερε το πουλάκι. Δεν ήξερε να της πει. Σβήστο. Τι γίνεται? Ξεκουράζομαι. Πότε? Μαμά, σε παρακαλώ. Δεν θα βγείτε? Όχι, παράταμε. Έλα εδώ! Όλγα! Όλγα! Τι έγινε? Αυτό ρωτάω κι εγώ. Όλγα. Πάω μια βόλτα μέχρι τη Μαρία. Άσε τη Μαρία και λόγω. Τι νεύρα είναι αυτά, Όλγα? Χώρισα με το Σοκράτη. Μπορώ να φύγω τώρα? Τι έκανε, λέει? Έλα εδώ. Τι είπες? Χώρισα με το Σοκράτη. Κάτσε, κορίτσι μου, 2 λεπτά. Τι θα πει χώρισες με το Σοκράτη? Για στάσου ρε Ολγάκη. Ο Σοκράτης δεν είναι φλερτ μιας βραδιάς. Νηστεία σου είναι, παντρεύεστε. Θα παντρευόμαστε. Μπορείτε να μείνετε απ' έξω, σας παρακαλώ. Μην με κάνετε να μετανιώσω που σας μίλησα. Κορίτσι μου, δεν μπορεί. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Γυναικοδουλειά. Θανάση, πάψε. Τι να πάψω, Ανθή. Έχει από που να πάρει. Μπαμπά, το κάνεις αυτό. Μπορώ να φύγω τώρα? Για να μην μου λες ότι κάνω πράγματα πίσω από την πλάτη σου, σε προειδοποιώ ότι θα πάρω τηλέφωνο τη Φανή. Όχι. Τι θα πει όχι? Μυστικά θα διαλυθεί ο αραβώνας. Δεν θέλω. Αμέν θα το κάνω εγώ. Δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Φεύγω. Όπως είπαμε. Καλώς. Καλημέρα, κύριε Σταύρο. Τι κάνεις, βρε Ολιγίτσα? Πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Δεν σε χαιρετάω, γιατί θα σε κάνω χάλια, Πώς ήταν και μας έκανες αυτή την τιμή? Στο σπίτι όλοι καλά, οι γονείς? Μια χαρά. Και εμένα ήρθε η κόρη μου και γέμισε το σπίτι, Μπράβο, θα μείνει τουλάχιστον αρκετά. Κανένα μήνα. Ωραία. Ο... Σοκράτης. Ναι. Δεν τα ξέρεις? Ποια? Χωρίσαμε. Δηλαδή, όχι ακριβώς χωρίσαμε, αλλά περίπου. Πότε έγινε αυτό? Πριν από λίγες μέρες. Δεν σου είπε τίποτα? Όχι. Χθες το βράδυ ήμασταν μαζί στα μπουζούκια. Μπουζούκια. Ο Σοκράτης. Ήθελε να μας περιποιηθεί επειδή ήρθε η Σμήνη.
Το ρώτησα για σένα και μου είπε ότι ήσουν αδιάθετη. Έτσι σου είπε. Τι έγινε? Γιατί? Αυτό ήρθα να μάθω. Από μένα? Δεν σου μίλησε? Μπερδεμένα πράγματα, κύριε Σταύρο. Ακαταλαβίστηκα. Το μυαλού τα υπόγεια όσα θέλω. Ξέρεις εσύ κανέναν που να διαφορεί για τον άλλον και μετά να τον σπάσει το ξύλο από τη ζήλια του? Δεν ήταν ζήλια. Τσαντίστηκε που με είδε έτσι ντυμένη. Σιγά. Ξέρω που σου λέω. Αυτό σου είπε? Δεν μιλήσαμε, σου είπα. Τι ξαναρωτάς? Εντάξει. Γύρισε όμως. Γύρισε χθες. Σήμερα πούντος. Πάντως, ό,τι και να του συμβαίνει, αποκλείεται να έχει σχέση με άλλη γυναίκα. Εσύ όλα τα ξέρεις. Βρε παιδάκι μου, αν ήταν κομμενοδουλειές, θα ήταν χθες το βράδυ με το Βαγγέλη. Έτσι δεν είναι? Έχεις κάνει τσιγάρο? Τσιγάρο? Τρελάθηκες, θα καπνίσεις? Ήθελα ένα έτσι να... Εξαφανίστηκε και η μητέρα του. Ούτε στο σπίτι απαντάει, ούτε στη δουλειά πηγαίνει. Δεν ξέρω τι να σου πω. Να σου πω, πήγε 3. Θα κοιμηθούμε? Κοιμήσου εσύ. Για μένα το λέω. Λες να συνέβη τίποτα με τη Φανή? Τον έχω ικανό να ζηλέψει το Χρήστο. Και η ψύχωση που της έχει. Γι' αυτό λες να είπε είστε όλες ίδιες, πουτάνες? Τώρα που το λες, εμένα προς τα εκεί μου πάει. Μου κολλάει δηλαδή. Λες. Κοιμόσουνα. Βγήκα από το μπάνιο. Πειράζει που ήρθα? Δεν ξέρω. Τι να κάνω? Ό,τι θες. Η Φανή λείπει? Πού είναι? Δεν ξέρεις? Όχι, Όλγα, δεν ξέρω. Ρωτάω γιατί ούτε στη δουλειά πάει. Σου είπα, λείπει. Εκτός Αθηνών? Εντός, εκτός. Ιδέα δεν έχω. Τσακωθήκατε? Όλγα, σου ζήτησα κάτι. Μου ζήτησες τόσα πολλά. Ένα μόνο σου ζήτησα. Να μείνεις μακριά από όλα αυτά. Γι' αυτό με έσπασε το ξύλο, Μην το θυμίσεις αυτό, σε παρακαλώ. Να μην στο θυμίσω. Όχι. Την αραβωνιαστικιά μου πόρνη, όχι. Πόρνη εγώ? Εγώ ξενοκοιμάμαι και γυρίζω τα ξημερώματα. Εγώ μπεκρουλιάζω στα μπαρ και σαλιαρίζω με γκόμενες. Για σένα ήρθα. Μου είπε η Μαρία ότι είσαι εκεί και ήρθα. Ντυμένη και βαμμένη σαν καμιά. Ναι, σαν καμιά. Αφού αυτές αρέσουν ξαφνικά, είδα εγώ. Αν είχες τα κότσια θα μου έλεγες τι συμβαίνει. Δεν έχω. Μόνο να βαράς ξέρεις. Είδες. Και αφού δεν θες να είμαστε μαζί, γιατί ήρθες στο σπίτι το ίδιο βράδυ? Και γιατί πάλι χθες ξαναπήγες, Σταμάτα. Σταμάτα!
Γιατί και γιατί. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Με συγχωρείς. Με συγχωρείς που δεν σε θέλω, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Εσύ γιατί κλαις? Από συμπαράσταση. Δεν θέλω να με λυπάσαι. Ούτε να στεναχωριέσαι για μένα. Καλύτερα που ήρθαν έτσι τα πράγματα και... Και? Φεύγω. Κάτσε λίγο. Ξέρεις πώς νιώθω. Μη φύγεις. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Δεν είναι γράμμα αυτό. Δεν έχει παραλήπτη. Γέμισε ψυχή μου παράπονο. Το μυαλό μου σταμάτησε σε ένα γιατί. Τι μας ένωνε 3 χρόνια που τόσο εύκολα ξανεμίστηκε. Φλόγα κεριού που σβήνει με μια μόνο ανάσα. Αγάπη δεν ήταν. Όχι, δεν ήταν. Ναι. Πού? Σε είδε? Περιμένε με απ' έξω. Θα είμαι εκεί σε 20 λεπτά. Ναι. Καλά τρελάθηκε. Μόνο. Άκου και αυτό. Μπαίνει ένας τύπος μέσα σε ένα φαρμακείο και είναι φαρμακοποιός γύρω στα 30-35. Λέει, έχω προϋπισμό, τι θα μου δώσετε? Α, λέει αυτή, έχω αυτό το φαρμακείο, ένα τριάρι στην Κυψέλη και ένα αγροτεμάχιο στην Ανάβησο. Σοκράτη, πώς από εδώ? Τι είναι αυτά, τι είναι αυτά, και εσύ, γιατί, πρώτες πουτάνες, όλες ίδιες είστε ίδιες, φύγε από εδώ. Δεν νομίζω ότι δεν μπορώ, το πιάνω. Τι έχεις πάθει? Σκάσε κι εσύ. Ολγά!
μαύρο του καπνού λίγο πριν γίνει αέρας. Σκόρπισανε τα χρόνια μου στο τέλειωμα της μέρας. Αλλού κοιμάται το κορμί κι αλλού ξυπνάει η ψυχή σου. Αυτό το δρόμο έμαθα να περπατώ μαζί σου. Να ξαναρθείς, εγώ δεν θα είχα νιώσει. Από το πρώτο σου φιλί πώς το έχεις μετανιώσει. Μέσα στο μαύρο του καπνού λίγο πριν γίνει αέρας. Σκόρπισανε τα χρόνια μου στο τέλειωμα της μέρας. Αλλού κοιμάται το κορμί κι αλλού ξυπνάει η ψυχή σου. Ωραία το κάνεις. Αν και κακόγουστος, μπορώ να πω ότι μ' αρέσει πολύ. Μπράβο μου. Εδώ μένεις πια. Ναι. Σπίτι δεν έχεις? Γιατί αυτό τι είναι? Γονείς εννοώ. Όσο λιγότερο τους βλέπω, τόσο το καλύτερο. Θα ζευγάζεις και ποιον θες χωρίς έλεγχο. Αυτό που το πας. Ο καινούριος θα μιλάει και αγγλικά προφανώς. Αλίμονο. Δεν αντέχω άλλο. Ούτε εγώ. Δεν μ' αγαπάς πια. Αυτό που κάνεις 3 μήνες τώρα είναι ό,τι χειρότερο. Τι κάνω? Δεν ξέρεις τι κάνεις. Εξαφανίζεσαι για μέρες και ξαφνικά έρχεσαι και... Κλαίω στην αγκαλιά σου. Δεν ξέρω κι εγώ τι να κάνω. Να φύγω, να μείνω... Δεν ξέρω. Δεν μ' αγαπάς πια. Πες μου. Ναι, αμέ. Πολύ. Τότε. Γιατί γυρίζεις στα μπαρ κάθε βράδυ? Γιατί δεν βλέπεσαι με το Βαγγέλη? Γιατί η Φάνη είναι τόσο ψυχρή μαζί μου, Ποιος θα μου απαντήσει σε όλα αυτά? Εγώ. Γυρίζω στα μπαρ γιατί είμαι δυστυχισμένος. Δεν βλέπαμε με το Βαγγέλη γιατί δεν γουστάρω να τον δω. Και η Φανή σου μιλάει ψυχρά γιατί δεν ξέρει πώς να σου φερθεί. Ευχαριστημένη? Όχι. Τι να κάνω? Ό,τι θες κάνει. Θέλω να είμαστε όπως πριν. Θέλω να είμαστε ευτυχισμένοι. Δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις.
4 μήνες έχουμε να κάνουμε έρωτα. Δεν φταίς. Τι να το κάνω που δεν φταίω. Θέλω να σου πω κάτι. Ακούω. Δεν θα θυμώσεις. Γιατί να θυμώσαι? Ξέρω εγώ. Ακούω. Όλο αυτόν τον καιρό που κάθομαι εδώ και προσπαθώ να δώσω μια εξήγηση. Για μένα. Όχι για κανέναν άλλον. Ναι. Περάσαν από το μυαλό μου χιλιάδες σκέψεις. Τι σκέψεις πέρασαν από το μυαλό σου? Μη θυμώσεις. Όχι, λέμε. Λέω. Είπα μέσα μου. Μπας και... Μπας και... Αυτός η συμπάθειά μου. Ξέρεις, ο Βαγγέλης εννοώ. Τι? Μήπως συνέβη τίποτα χοντρό. Ξέρεις. Μήπως με τη Φανή. Τι είπες, τι είπες, τι είπες, τι είπες, καταλαβαίνεις τι είπες, καταλαβαίνεις τι είπες, καταλαβαίνεις τι είπες. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω ποτέ να σε αντικρίσω στα μάτια. Δεν πίστευα πως όταν φτάσεις στην απελπισία μπορείς να γίνεις τόσο κακός, τόσο άδικος, τόσο αγνώμων. Ό,τι αγαπούσα και εκτιμούσα στη ζωή μου περισσότερο, το πρόδωσα. Μόνο και μόνο για να δώσω στον εαυτό μου μια τρανταχτή δικαιολογία στη δυστυχία μου. Δεν σου ζητώ συγγνώμη. Ό,τι γράφεται δεν ξεγράφεται. Θα ήθελα μόνο να ξέρεις πως θα είμαι εδώ. Να σε αγαπώ, να σε σκέφτομαι και να σε περιμένω. Για πάντα. Είσαι ό,τι πολυτιμότερο έχω στη ζωή μου. Και η Φανή, μάνα μου, φίλη και αδερφή μου. Όλγα. Κοιμόσουνα? Όχι, Πώς όχι? δεν πειράζει. Άλλο όχι, άλλο δεν πειράζει. Καλά έκανε και ήρθα. Εσύ ξέρεις. Είχα αφήσει κάπου εδώ μια αγκαλιά. Υπάρχει ακόμα? Κάπου την είχα βάλει να δεις πού την έβαλα. Πού την έβαλα. Είμαι σίγουρη ότι εδώ την έχεις αφήσει. Άμα έχεις λίγο υπομονή θα τη βρω. Σοκράτη! Σοκράτη! Άμα έχει υπομονή κανείς, όλα βρίσκονται.
Κάνεις λάθος που δεν την ξυπνάς να της πεις για τη Βιβί. Πάλι λάθος κάνω. Να μη σου πω τη γνώμη μου. Το καλύτερο φάρμακο αυτή τη στιγμή είναι... Μια φορά γεννάει η φίλη της. Δεν έχεις δικαίωμα να αποφασίσεις. Όλγα! Εντάξει. Μια κουβέντα είπα, τι φωνάζεις. Πού πας? Σχολείο, πού να πάω. Εσύ τι θα κάνεις? Πρόσεχε. Θα έρθεις να με πάρεις, να σε περιμένω? Θα έρθω. Μανούλα. Γεια σου, Ολγάκη. Ναι. Ακόμα? Ναι. Γιατί? Γιατί έτσι μ' αρέσει. Τι είπες? Γιατί έτσι μ' αρέσει. Εσύ? Όχι βέβαια. Εγώ από πού και ως πού. Τότε γιατί ψάχνεις αγκαλιές κατά τα παπλώματά μου, Εγώ. Α, είχα χάσει προμηνών κάτι αγκαλιές. Έψαξα σε σιρτάρια, σε ράφια, σε ντουλάπια. Έφαγα τον κόσμο να τις βρω. Τελικά η τελευταία μου ελπίδα ήταν κάτω από το παπλώμά σου. Έψαξα και τις βρήκα. Να τις κάνεις τι? Επειδή τον τελευταίο καιρό οι μετοχές μου έχουν πέσει πάρα πολύ, κατακόρυφα σχεδόν, αποφάσισα να επενδύσω σε αγκαλιές Όλγας. Σταθερό νόμισμα. Τα διεθνή χρηματιστήρια έτσι λένε. Τώρα τι να σου πω. Τζόγος είναι αυτός. Είσαι... Άντε να μη σου πω τι είσαι. Κούκλα μου. Μου έδωσες μεγάλη χαρά, ρε μπαγάσα.
Ούτε όταν ήρθε η κόρη μου δεν χάρηκα τόσο πολύ. Πουλοβεράκι, πουκαμισάκι, κόντρα αξούρα. Σένιος ο Ξανθός. Πολύ σένιος. Βάλε τα καλά σου, δεν μου πες. Αν ήξερα τι θα δω. Θα είχα φορέσει φράκο, ρε κορόιδο. Θα είχα κόψει το μαλλί. Θα είχα... Άντε να μην σου πω τι θα είχα, Ολγάκι μου. Κούκλα μου. Είμαι το πιο σταθερό νόμισμα, υποφίλος σου. Λίρα χρυσή είσαι. Διαμάντη είσαι. Άντε να μην πω τι είσαι. Είπαμε. Στην υγειά μας. Γεια μας. Τι νέα, Ολγάκι. Πώς θα πας με τα παιδιά σου? Μα γεμίζουν χαρά, Σταύρο μου. Μ' αρέσει πολύ η δουλειά μου. Μπράβο. Άντε να κάνετε και τα δικά σας, τότε να δεις χαρά. Εσύ, προδότη ιδεών, πώς θα πας με τον πατέρα? Αποκτήσαμε νέο συνεργάτη. Άρα μπορείς να φύγεις. Πλασιά για επαρχία. Μπα. Το Βαγγέλη. Ποιον? Το Βαγγέλη. Από αύριο εκπαιδεύεται και φεύγει για επαρχία. Έλα, Χριστέ μου. Από πού και ως πού? Τι να σου πω, το παιδί θέλει να φύγει από την Αθήνα. Δηλαδή, θέλει να φύγει, πώς θα το πω. Καλά, πώς αυτό? Έχει μια μικρή ερωτική απογοήτευση και θέλει να την κάνει για άλλες πολιτείες. Γουστάρω. Γουστάρω, Βαγγέλη. Θα είναι πολύ καλό σε αυτό, νομίζω. Ο καλύτερος. Μπράβο, μπράβο. Χαίρομαι, δεν ξέρετε ρε παιδιά πόσο χαίρομαι. Γενικά δηλαδή. Σήμερα είναι η μέρα μου. Σήμερα θα πιούμε ρε μπαγάσα. Θα πιούμε μέχρι τελικής πτώσεως. Εισηγεία. Εισηγεία γενικώς. Όλα καλά, όλα άψογα. Ολγάκι, ακριβό μου νόμισμα. Σταθερό. Ακριβό, σταθερό και δισεύρετο. Τι είναι σήμερα ρε παιδιά? Της Αγίας Ευτυχίας. Στην υγειά της ρε. Στην υγειά της Αγίας Ευτυχίας. Ήρθα κι απόψε στα σκαλοπάτια σου να τραγουδήσω στερνή φορά. Αύριο φεύγω, όλα τελειώνουνε. Σβήνει για μένα κάθε χαρά. Είναι η καντάβα η τελευταία μου μέσα στις νύχτας τη σιγαλιά. Κλαίνε μαζί μου τα σκαλοπάτια σου, κλαίνε μαζί μου και τα πουλιά. Πού πας? Φανή. Μα να κάνει μια προσπάθεια, σε παρακαλώ, έλα. Έλα, κάνε το για μένα. Στάσου όρθια, όρθια.